Η δευτεροβάθμια εκπαίδευση Καβάλα σε συνεργασία με την Διεύθυνση Υγείας αποφάσισαν την Τετάρτη 12 Απριλίου την αναστολή της διαζώσης διαδικασίας σε δύο τμήματα του Γενικού Λυκείου των Κρινίδων. Υπήρξε ένα κρούσμα από έναν μαθητή ο οποίος έκανε το self-test, βγήκε θετικό και μετά το rapid που έκανε ήταν θετικό, οπότε ακολουθήθηκε η διαδικασία από την προβλεπόμενη διαδικασία. Έχουμε και δύο άλλα κρούσματα σήμερα, θα τα δείτε και στην ιστοσελίδα μας. Εντάξει, είναι κάτι το οποίο προσπαθούμε να το αποφύγουμε με το self-test. Σε περίπτωση που δεν το δείξει την Δευτέρα, αλλά το δείξει την Τετάρτη το βράδυ, τότε υπάρχει κάποιο ζήτημα. Παρ' όλα αυτά, η υπηρεσία μας, αλλά και η ιατρική υπηρεσία του νομού, νομίατρος, ακολουθούν με την προβλεπόμενη διαδικασία, ώστε να έχουμε την μεγαλύτερη δυνατή ασφάλεια για τα παιδιά. Μάλιστα. Οπότε στο πρώτο self-test ήταν αρνητικός και στο δεύτερο βρέθηκε θετικός, κύριε Διευθυντή, την Τετάρτη. Όχι, βρέθηκε θετικός και θετικός. Εκτός από τα συγκεκριμένα τμήματα, η δευτεροβάθμια εκπαίδευση προχώρησε στην αναστολή λειτουργίας τμήματων σε λύκειο της Καβάλας αλλά και της Χρυσούπολης. Υπάρχουν ακόμα δύο τμήματα και στην Καβάλα και στη Χρυσούπολη, τα οποία τα κλείσαμε σήμερα. Δεν ξέρω αν έχουν ήδη αναρτηθεί στην ιστοσελίδα μας. Σύμφωνα με τον Διευθυντή της Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης, Απόστολο Βαγενά, αυτό που προέχει είναι η ασφάλεια όλων των μαθητών, αλλά κυρίως των μαθητών της Τρίτης Λυκείου, που ξεκινούν σε λίγο χρονικό διάστημα τις πανελλαδικές εξετάσεις. Αυτό που μας ενδιαφέρει φυσικά, κύριε Παπάζογλου και κυρία Τζαμιλάκη, είναι ότι αυτό θα πρέπει να ενταθεί από την 1η Ιουνίου για τις 15 μέρες που είναι πριν από τις πανελλαδικές εξετάσεις και ειδικά με τους μαθητές, ούτως ώστε να έχουμε, αν είναι δυνατόν, μηδενικά συμπτώματα κατά την περίοδο των πανελλαδικών εξετάσεων, για να μην μπαίνουν οι μαθητές μας στην βάσανο του να δίνουν τις επαναληπτικές πανελλαδικές εξετάσεις που γίνονται το Σεπτέμβριο. Αυτός είναι ο στόχος μας, θα προσπαθήσουμε. Φυσικά πρέπει όλοι μας να δείξουμε την απαιτούμενη προσοχή και σοβαρότητα, ξεκινώντας από όλη την εκπαιδευτική κοινότητα, και οι μαθητές και οι εκπαιδευτικοί και οι γονείς, να δώσουμε την απαραίτητη προσοχή, να τηρούμε τα μέτρα, τις μάσκες, το μέτρο του δυνατού της αποστάσεις, την απολύμανση και φυσικά να κάνουμε τα self-test, τα οποία είναι ένας καλός οδηγός για να μας δείχνει αν υπάρχουν ενδείξεις για προσβολή από κορονοϊό.